Ο δρόμος για το Βόλο από εδώ πάει. Για το Βόλο. Ναι, για το Βόλο. Από μπρος από το Βόλο ή από πίσω από το Βόλο? Όπως τον πάρεις. Καβάλα. Ορίστε. Λέω Καβάλα. Αχ, δεν καταλάβατε καλά. Για δουλειά πάω στο Βόλο, όχι για χόμπι. Έβαλα τα ρουφάκι, αυτό λέω κι εγώ. Τώρα πιάτσα κάνουνε Καβάλα. Έλα, πήγαν από τη Συγκρού. Να σε παρακαλώ. Παντρεμένη, δεν κατάλαβα. Πάθαμε τίποτα. Μα είναι να ρωτάς τώρα πρόκειται στο δρόμο. Ποιος μαλάκας? Σας παρακαλώ κύριε, σας παρακαλώ. Αφεντικό, είπε το όνομά μου. Χάρηκα πολύ κύριε. Έφυγε μόνος του. Πρέπει να τον χέζεις. Ολογίας, ολογίας, ολογίας. Ολογίας, ολογίας, ο Ζουμπάς. Ολογίας, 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 δυο κάτω, δυο κάτω, δυο. Λοιπόν, η μοιρασιά θα γίνει όπως τα συμφωνήσαμε. Εγώ θα πάρω το κεφάλι και το δεξιό πόδι. Και εγώ θα πάρω το στήθος και το άλλο το πόδι. Και εγώ ένα λουκάνικο. Και εγώ τι θα πάρω? Το πουλάκι με τα μελέτητα? Βρε, τα συμφωνήσαμε, δεν τα συμφωνήσαμε. Ναι. Πάει, τελείωσε. Ορίστε. Τα πριόνια. Φέρτε τα πριόνια να τελειώνουμε. Τα πριόνια! Τα πριόνια, ρε!